Θα πάμε τώρα στο άλλο μεγάλο θέμα της σημερινής ημέρας. Είμαστε αναμονή έναρξης αυτής της έντευξης τύπου από το Υπουργείο για την παρουσίαση του σχεδίου δίκης μετάβασης. Όμως το σχέδιο αυτό παρουσιάστηκε προχθές το απόγευμα σε αυτοδιοικητικούς της περιοχής μας από τον κύριο Μουσουρούλη. Οπότε πάμε να αξιολογήσουμε τις πρώτες λεπτομέρειες αυτού του σχεδίου με την βοήθεια του κυρίου Κιάνα, Αντιπεριφερειάρχη Σχεδιασμού Αναπτυξιακής Μετάβασης της περιφέρειάς μας. Καλησπέρα σας, κύριε Κιάνα. Καλησπέρα. Καλησπέρα στους τηλεθεατές σας. Πώς αξιολογείτε την παρουσίαση που έγινε από τον κύριο Μουσουρούλη? Υπήρχαν αλλαγές στα όσα συμφωνήθηκαν? Βρήκατε κενά? Υπάρχει πρόσφορο έδαφος για δημιουργία το επόμενο διάστημα? Γιατί αυτό το σχέδιο θα μπει σε δημόσια διαβούλευση. Έτσι ακριβώς. Και ακριβώς επειδή το είπατε τώρα αυτό, να πω και ότι όλο αυτό το διάστημα υπήρχε μια διαρκής επικοινωνία με τους συμβούλους που τους έχει ανατεθεί η κατάρτιση του Master Plan, έτσι ώστε και εμείς από τη δικιά μας την πλευρά με τις ομάδες εργασίας που έχουμε συστήσει στην περιφέρειά μας να συνδράμουν όσο το δυνατόν περισσότερο στην κατάρτιση του σχεδίου. Φτάσαμε λοιπόν στο σήμερα και όπως είπατε και εσείς πριν δύο μέρες, έγινε μια παρουσίαση από μια μας απέτηση, δηλαδή στην Συντονιστική Επιτροπή που είχε γίνει πριν από 4 μέρες, ζητήθηκε εκ μέρους μου να κοινοποιηθεί το μέχρι τώρα το προσχέδιο του Master Plan και να καλεστούν και οι εκπρόσωποι των Δήμων και γενικά των παρατάξεων του Περιφερειακού Συμβουλίου, έτσι ώστε να πάρουν γνώση μέχρι τώρα που οδηγούνται τα πράγματα. Εννοείται ότι αυτό που παρουσιάστηκε είναι ένα προσχέδιο, δεν είναι κάτι τελικό. Όπως είπατε και εσείς, σήμερα παρουσιάστηκε και στη Υπουργική Επιτροπή για να πάρει έκριση. Αναμένεται να υπάρξει και μια ανοιχτή, όπως είπατε, παρουσίαση από το Υπουργείο Ενέργειας. Και από εκεί και πέρα θα πάρει το δρόμο της διαβούλευσης, όπου η ενημέρωση που έχουμε είναι ότι θα είναι τουλάχιστον 2 μήνες ανοιχτό για να μπορεί να διαμορφωθεί το τελικό Master Plan. Κύριε Αντιπεριφερειάρχη, με μια πρώτη ανάγνωση, το συγκεκριμένο Master Plan δικαιώνει τον τίτλο του για μια δίκαιη μετάβαση στην επόμενη μέρα για την περιοχή? Ακόμα είναι πάρα πολύ νωρίς για να το πούμε αυτό το πράγμα. Εννοείται ότι αν πάμε λίγο στο τι περιλαμβάνει αυτό το Master Plan, θα δείτε ότι σίγουρα υπάρχουν κάποια πράγματα που αν δεν λυθούν, δεν μπορούμε να μιλάμε για βιωσιμότητα του σχεδίου. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Όταν πολλά πράγματα από αυτά που περιγράφονται, σίγουρα έχουν μεγάλη σημασία να δούμε πώς θα διαμορφωθεί το θετικό πλαίσιο και πώς ουσιαστικά θα επιταχυνθούν κάποιες διαδικασίες, είτε αυτές είναι στο κομμάτι των αδειοδοτήσεων, είτε του μορφού σχεδιασμού. Γιατί αν έτσι ρίξατε μια ματιά, πολλά πράγματα μπορεί να έχουν διαμορφωθεί, ποιος χώρος, με την ορυχία θα έχει βιομηχανική χρήση, ποιος θα έχει αγροτική χρήση κτλ. Αλλά όλα αυτά είναι στον σχεδιασμό. Για να πάμε στην υλοποίηση, θα πρέπει να υπάρξει ένας χωρικός σχεδιασμός, ο οποίος θα πρέπει να γίνει με πιο συνοπτικές διαδικασίες από το προβλεπόμενο από αυτά που ισχύουν μέχρι σήμερα. Κώστα. Εγώ θέλω να ρωτήσω, επειδή ακούγεται πολύ και κυρίως ακούγεται από ανθρώπους που εμπλέκονται σε όλη αυτή τη διαδικασία και σε όλο αυτό το δημόσιο διάλογο, εάν υπάρχει αίτημα από την περιφέρεια να γίνει επιμήκυση του χρόνου της μετάβασης. Γιατί όλοι λένε και καταλήγουν ότι αυτό το χρονικό περιθώριο που δίδεται για αυτή τη μετάβαση είναι πολύ ασφιχτικό. Σε αυτό δεν διαφωνούμε και νομίζω ότι και αυτό που είπα και εγώ, αν ισχύσουν τα δεδομένα αυτά, δηλαδή το συγκεκριμένο θεσμικό πλαίσιο που ισχύει σήμερα, αν στον χωρικό σχεδιασμό δεν αλλάξει κάτι, εννοείται ότι δεν μπορούμε να πάμε και να μιλάμε για υλοποίηση του σχεδίου από σήμερα τέλος πάντων. Έτσι σίγουρα αυτά απαιτούν χρόνια. Και άρα σίγουρα για να πετύχει θα πρέπει να γίνει και επιμήκυση της λειτουργίας των λιμνητικών μονάδων. Αλλά βέβαια αυτό θα πρέπει λίγο να το δούμε το επόμενο διάστημα. Τώρα που λέμε ότι συνεδριάζει η Υπουργική Επιτροπή, δεν νομίζω ότι ο σκοπός είναι μόνο να δουν ένα σχέδιο στο χαρτί. Πρέπει να δουν και πόσο εύκολο είναι αυτό να υλοποιηθεί. Ο ρόλος τους θα είναι, φυσικά θα πρέπει να είναι να εγκρίνουν το σχέδιο, το προσχέδιο αυτό. Αλλά από εκεί και πέρα θα πρέπει να κάτσει κάτω η κυβέρνηση και οι υπουργοί για να δουν πόσο εφικτά είναι όλα αυτά να γίνουν σε αυτό το σύντομο χρονικό διάστημα. Γιατί μην ξεχνάμε ότι το Ταμείο Δίκαιης Μετάβασης έχει ένα χρονικό ορίζοντα που δεν μπορεί να ξεπεράσει το 2028. Άρα οτιδήποτε υπάρχει εδώ μέσα, επειδή μιλάμε για τα λεφτά του Ταμείου Δίκαιης
μετάβασης θα πρέπει να έχουν ξοδευτεί μέχρι το 2028. Κύριε Κιάννα, διορθώστε με αν κάνω λάθος, αλλά ενημερωθήκαμε ότι σε αυτήν την ενημέρωση που έγινε με πρωτοβουλία σας, όπως είπατε προχθές, ορισμένοι, κυρίως από το Διοικητικό Πρωτοβαθμό, εξέφρασαν επιφυλάξεις. Μάλιστα, την ανακοίνωσε και δημόσια ο κύριος Μαλούτας από το δελτίο μας χθες. Εμφανίστηκε επιφυλακτικός, κυρίως στον άξονα της ανέβρεσης θέσεων εργασίας. Θεωρεί πως χωλαίνει το σχέδιο σε αυτόν τον άξονα. Αν ήσασταν κι εσείς, αν συμμετείχατε στην παρουσίαση, θα βλέπατε ότι πέρα από τους αυτοδιοικητικούς και ο ίδιος ο Περιφερειάρχης που τοποθετήθηκε, ναι, αυτό ακριβώς τον προβληματισμό εξέφρασε. Και φυσικά αυτό που δεν διαπραγματεύεται και ο Περιφερειάρχης μας είναι αυτό ακριβώς το πράγμα. Οι θέσεις που χάνονται σίγουρα με το σχεδιασμό που γίνεται να αναπληρωθούν. Αλλιώς δεν θα μας βρει σύμφωνο. Κατερίνα. Και ένα δεύτερο που έγινε η συζήτηση, ο κύριος Περιφερειάρχης διαφώνησε και με τον τρόπο έκτασης που παίρνουν τα φωτοβολταϊκά στην περιοχή, κύριε Αντιπεριφερειάρχη. Με τον άναρχο τρόπο που παίρνουν. Ναι. Χωρίς να υπάρχει μία συντεταγμένη που αυτά θα δημιουργηθούν, πώς θα δημιουργηθούν, ποιες οι εταιρείες που θα μπουν για να τα κατασκευάσουν. Και βέβαια πληροφορίες είναι αυτά. Από ό,τι μαθαίνουμε και εμείς, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, ισχύει κάτι τέτοιο. Κοιτάξτε να δείτε, καταρχάς να πούμε ότι σε όλο αυτό το σχεδιασμό και σε όλο αυτό που γίνεται με τα φωτοβολταϊκά στην περιοχή μας, να πούμε ότι η περιφέρεια δεν έχει κάποιο ρόλο αποφασιστικό, σίγουρα, έχει μόνο γνωμοδοτικό. Έτσι. Οπότε σίγουρα πολλά πράγματα γίνονται σε άλλο επίπεδο και δεν μας προσφέρουν. Ναι, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, μιλάμε για επενδύσεις. Ο καθένας μπορεί να επενδύσει. Από τη στιγμή που έχει τη δυνατότητα, μπορεί να επενδύσει όπου θέλει και όπως θέλει. Ακριβώς, με βάση αυτό το πλαίσιο ακριβώς που λέτε, εμείς δεν μπορούμε να πάμε κόντρα σε οτιδήποτε τέτοιο. Αυτό όμως που λέμε είναι ότι θα πρέπει να γίνει με ένα τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να επωφελείται και η τοπική κοινωνία. Οπότε αυτό που ζητάμε και από τις εταιρείες που θα έρθουν έτσι κι αλλιώς να εγκατασταθούν εδώ, είναι να μεγιστοποιήσουμε το όφελος για την τοπική κοινωνία. Τώρα κάτι διαδικαστικό θέλω να ρωτήσω. Και να κλείσουμε αυτό. Σήμερα ουσιαστικά δίνεται το φιλέτο σε ό,τι αφορά την λογική του σχεδίου μετάβασης. Θα το πάρουμε, θα το μελετήσουμε, ενδεχομένως θα το φέρουμε στο Περιφερειακό Συμβούλιο, θα έχουμε μια ενιαία στάση ως Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας, ως τοπική κοινωνία. Αυτό θα ήταν το ιδανικό και μακάρι να συμβεί. Εμείς εννοείται ότι θα το φέρουμε στο Περιφερειακό Συμβούλιο και εννοείται ότι θα θέλουμε να πάμε συντεταγμένα με όλες τις παρατάξεις, αν αυτό είναι εφικτό. Από εκεί και πέρα, το επόμενο διάστημα, γιατί ξαναλέω ότι το ότι κατατίθεται ένα προσχέδιο και αυτό το προσχέδιο θα βγει σε διαβούλευση, δεν σημαίνει ότι κλειδώνει κάτι. Από εδώ και στο εξής, είμαστε κι εμείς στη διάθεση όλων και εννοείται να συνδράμουμε κι εμείς στην τελική διαμόρφωσή του. Μάλιστα. Να κρίνουμε αν αυτά που προβλέπονται μέσα, δηλαδή για εμβληματικές επενδύσεις, για 1.000 επενδύσεις, αυτές όμως πρέπει να κάτσουμε κι εμείς αν όντως βγαίνει αυτός ο λογαριασμός που λέμε και αν τελικά οι θέσεις εργασίας καλύπτονται με αυτές που κάνουμε. Κύριε Κιάννα, ευχαριστούμε θερμά για την ενημέρωση. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Στη διάθεσή σας.